Κορίτσια, πάμε στην κουζίνα, στο Γιώργο και στην Κατερίνα μας, θα μας κάνει κουμκουάτ. Αγάπη, ήταν εξαιρετικό, θα έρθω να φάω κι άλλα. Να σε καλά. Για ξαναπες αυτό που θα κάνω, όπως το λέει. Λέγεται κουμκουάτ. Είναι κινέζικα, στα κινέζικα λέγεται χρυσό πορτοκάλι. Χρυσό πορτοκάλι. Χρυσό κουμκουάτ. Μάθε κανένα κινέζικο ρε Γιώργο. Και είναι... θα αρχίσουμε τώρα που θα έχουμε και τους Κινέζους. Λοιπόν, αυτό προηγουμένως είπες ότι είσαι άρρωστος, έχεις γρίπη. Ναι. Έχει πάρα πολύ βιταμίνη C. Και ένα μικρό κουμκουάτ έχει βιταμίνη C σάξιο με ένα μεγάλο πορτοκάλι. Μπράβο. Άρα θα δοκιμάσουμε και... Είναι εξαιρετικό, εγώ δοκίμασα. Εξαιρετικό. Δοκίμασες. Και τι ωραία που τα φτιάξατε. Να πούμε ότι σε λίγο που θα έρθουμε πίσω με την κυρία Κατερίνα, θα μπορείτε να μας βγαίνετε τηλεφωνικά και να τη ρωτάτε οτιδήποτε απορία έχετε, όχι μόνο για το κουμκουάτ, πολύ καλά και για οτιδήποτε άλλο γλυκό, Από τα οποιαδήποτε γλυκά απορία αυτά που έχετε. κάνει εξαιρετικά. Βέβαια. Πάμε σε διαφημίσεις και ερχόμαστε πίσω. Μάλιστα, επιστρέψαμε πίσω για να κάνουμε κουμκουάτ. Γλυκό κουμκουάτ. Είναι της εποχής τώρα. Ξέρεις τι δέντρα παραγούν αυτά και ότι τα έχουμε στην Κύπρο. Στο φασούρι, στον ασώματο έχουμε φυτίες. Παλιά είναι το παραδοσιακό γλυκό που φτιάχνει η Κέρκυρα. Φτιάχνουν γλυκό, λικέρ. Έχεις πάει στην Κέρκυρα? Όχι. Ούτε εγώ, αλλά μου λένε όλοι ότι εκεί είναι το δικό τους, είναι κάτι που φυτρώνει και στην Κέρκυρα. Το έχουν φέρει από την Κίνα. Είναι έτσι μικρά δέντρα, δεν μεγαλώνουν και πολλά. Είναι έτυχε να τα δεις? Όχι. Χρησιμοποιούνται και σαν καλοπιστικά. Βλέπεις, αυτά είναι τα φύλλα τους. Είναι πανέμορφο και πάρα πολύ υγιεινών φρούτων να το τρώμε και είναι το μόνο εσπεριδοειδή που τρώγεται με το φύλλο, με τη φλούδα. Μάλιστα. Δηλαδή δεν θα το ξεφλουδίσουμε. Δεν θα το βγάλω, θα το βάλουμε κατευθείαν έτσι. Και βλέπεις πώς γίνεται ένα πανέμορφο γλυκό κουταλιού και διατηρούνται μέσα, αν όχι εντελώς 100% όλες οι βιταμίνες, οι περισσότερες. Μάλιστα. Εγώ θα μπορούσε ο Λάζαρος να μου κάνει ένα πλάνο εδώ στο δίσκο, μα τι καταπληκτικό συνδυασμός. Καφές, νερό και κουμκουάτ. Έχω μια τελεία σχεδιάστρια, η κόρη μου τα έχει. Την είδες που τα καταπληκτική, είναι καταπληκτική. Πάμε να δούμε τη συνταγή. Εμείς να πούμε πριν πάμε στη συνταγή ότι τηλεφωνείτε στο 22 5 88 30 για οποιαδήποτε απορία θέλετε για τα γλυκά, για το κουμκουάτ, αλλά και γενικά για όλα τα γλυκά. Είναι εδώ η κυρία Κατερίνα να σας τη λύσει. Ό,τι θέλετε, ευπρόσδεκτη. Βεβαίως. Ωραία. Πάμε να δούμε τη συνταγή για το κουμκουάτ. Και υπάρχουν και μυστικά. Βέβαια. 22 5 88 30, όποιος θέλει να μας πάρει. Θα χρειαστούμε για το κουμκουάτ 1 κιλό κουμκουάτ, 1 κιλό ζάχαρη, 2 ποτήρια νερό, 1 λεμόνι και χυμό μισού λεμονιού για το τέλειωμα του γλυκού. Αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, ήθελα για να συντομεύουμε, είναι ένα πανεύκολο γλυκό. Δηλαδή, είναι από τα εύκολα. Υπάρχουν δύσκολα γλυκά, όπως το καρυδάκι, το πέργαμο που είδες, τα εσπεριδοειδή, τα άλλα. Αυτό όμως είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχω ήδη βάλει το νερό να ζεσταθεί, ώστε να επιταχύνουμε τη διαδικασία. Μάλιστα. Το βάζουμε εδώ πίσω. Λοιπόν, τα κουμκουάτ. Ζεσταίνουμε νερό, είπες, ναι. Ναι, εντάξει, μπορείς να το βάλεις και χωρίς να είναι ζεστό, δεν παίζει ρόλο αυτό. Όμως, πολύ σημαντικό έχω πει ότι υπάρχουν μυστικά, είναι μεν εύκολο, αλλά πολύ δύσκολο να το πετύχει κάποια οικοκυρά στο σπίτι που δεν έχει πείρα. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να το τρυπήσουμε και εδώ είναι πολύ σημαντικό να τρυπηθεί καλά, δηλαδή να τρυπηθεί αρκετές φορές. Εγώ το κάνω σαν σταυρό, έτσι. Το βάζω μες στο νερό μου. Το νερό δεν είναι ανάγκη να είναι ζεστό από την αρχή, τώρα το έκανα για συντομία. Θέλεις να βοηθήσεις, κύριε Γιώργο? Ναι, θέλω να σου βοηθήσω. Λοιπόν, το τρυπούμε έτσι σταυρό, όπως είναι ο σταυρός. Και ο λόγος που είναι για να ψηθεί πιο γρήγορα. Όχι, είναι για να εισχωρήσει το νερό μέσα και το σιρόπι μετά, για να μην μας σουρώσει, να μην... ορισμένα είδη σαν αυτό, αν μπορείς να το δείξεις, βλέπεις που έχει... δεν είναι φουσκωμένο, δεν έγινε έτσι στρογγύλο. Ενώνεται η μια πλευρά του με την άλλη όταν δεν το κάνεις καλά.
Εγώ τα τρυπάω στα βρωτά, όπως μου πες. Ναι. Πόση ώρα θα χρειαστεί να τα βάλουμε τώρα εδώ μέσα στο... Πόση ώρα θα χρειαστεί. Ναι. Εκεί θα μείνουν 10 λεπτά περίπου. Τώρα που το ζέστανα το νερό, μέχρι να κοχλάσει αρκετά με το πόμαν από πάνω. Τώρα θα τα κάνουμε απλά για να δείξουμε. Μετά θα το σουρώσουμε, θα φύγει το νερό όλο και θα βάλουμε τη ζάχαρη στο νερό και θα το καταστήσουμε, θα δέσουμε το σιρόπι. Μου λέει για μια φωτογραφία, μπορεί να μου πεις τη φωτογραφία που θέλω να ρίξουμε. Έχει μια φωτογραφία, την έχω φέρει, ξέρεις, ετοιμάζω βιβλίο συνταγών. Μάλιστα. Και έχουμε φωτογραφίσει όλα μας στα αγγλικά. Μάλιστα. Και πίσω από αυτό το συγκεκριμένο έχω βάλει μια παλιά φωτογραφία νοικογενειακή, την οποία βγήκε στην Αυστραλία, να τη δούμε. Την εποχή του 76, εκεί που πήγα όταν πρωτοπήγα εγώ Αυστραλία. Μπράβο, κάντε να φτιάξω εγώ το μικρόφωνο για να ακούω. Επειδή εκεί, Γιώργο μου, ξέρεις ότι έχεις πάρα πολλούς φανς. Α, ναι. Για πες. Έχω συγκεκριμένα 2 αδερφότεχνες που είναι κουκλίτσες. Είναι μπράβο, πολύ και ωραία. πολύ καλές κορούδες. Θέλεις να μου τις προξενευτείς. Αυτό λέω. Επειδή θα πρέπει να μετακομίσω στην Αυστραλία όμως εγώ. Δεν ξέρω, πρέπει να συμφωνήσετε ή να έρθουν αυτές. Ξέρω, δεν το συστήνω γιατί το έχω πάθει εγώ. Ωραία. Εγώ δέχομαι να μετακομίσω στην Αυστραλία. Και να ανοίξεις εσύ ένα παράρτημα του Σίγμα εκεί, ναι. του σταθμού. Και θα κάνω εγώ την εκπομπή, θα κάνω live κάθε μέρα εκεί με τον Παναγιώτη. Γιατί ο Παναγιώτης θα μείνει πολλά χρόνια εδώ, δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει. Ναι. Που λες, ναι, η Αυστραλία, ειδικά η Μελβούρνη, εκεί που ήμουνα, που είναι η δική μου, είναι ένας πανέμορφος. Θα πάω, θα φροντίσω να πάω. Δεν έχω άλλο τρυπητήριο εγώ. Δεν ξέρω. Το σπάσα νομίζω. Α, μου πες. Να το εδώ. Είδες. Εσύ χύστηκες τώρα που σου είπα για βέβαια, γι' αυτό τις κορούδες. Θα μου τη στείλεις να τη ζω. Πότε θα έρθουν στην Κύπρο? Έχουν και στο Facebook να σου... Α, μπράβο, ναι. Ωραία. Και είναι... Λένε κάθε φορά που το βάζουν το βίντεο που το έχω ανεβάσει στο YouTube και το βλέπουν συνεχώς, αλλά και βλέπουν και την εκπομπή live στο satellite. Μάλιστα. Και ξέρω, ναι. Είδατε μέχρι που ταξιδεύουμε εδώ. Ωραία. Λοιπόν, τα τρυπήσαμε. Στο μεταξύ, επειδή δεν μπορώ να ακούσω αν έχουμε απορίες, ας προσφερθεί κάποιος να μου φτιάξει το μικροφωνάκι μου, γιατί δεν μπορώ να το φτιάξω ούτε εγώ, για να ακούσουμε και τις απορίες που υπάρχουν. Γιώργο, σε παρακαλώ, ανεβάσει τη θερμοκρασία στο full. Τελείως? Τελείως, ναι. Να τα ανάψω και τα δύο? Όχι, το ένα. Να σου πω όμως, δεν θα καλύψει όμως τη... Ας το κάνουμε έτσι για να γίνει καλύτερα. Εντάξει. Ωραία. Νομίζεις. Συνεχίζουμε. Έχουμε μπει για τις ιδιότητες της... Προχώρησε για να μου φτιάξω το μικρόφωνάκι μου. Ναι, θα το ανακατέψω τώρα εδώ. Λοιπόν, έχω πει για τα μυστικά. Το πρώτο μυστικό είναι αυτό που δείξαμε, δηλαδή να τα τρυπούμε πρώτα, ούτως ώστε να εισχωρήσει το νερό πρώτα να ψηθεί καλά και μετά το σιρόπι. Αυτό είναι το πρώτο μυστικό. Μετά, όταν βάλουμε τη ζάχαρη, να μην ανάψουμε ξανά. Λέω για τα μυστικά που είπα, υπάρχουν δύο αυτά που πρέπει να προσέξουμε, ειδικά για το κουμκουάρ, για να μην μας σουρώσει. Το πρώτο είναι που το τρυπήσαμε και το δεύτερο, όταν ρίξουμε τώρα το νερό έξω, τώρα όταν ζεσταθεί και αρχίσει ο ατμός να βγαίνει έξω, σημαίνει ψήθηκε. Πόση ώρα πρέπει να τα χουλάσουμε αυτά τώρα? 10 λεπτά. 10 λεπτά, ναι. Ωραία. Τώρα όμως θα δούμε μόλις αρχίσει ο ατμός να βγαίνει. Λοιπόν, θα πετάξουμε το νερό, θα βάλουμε τη ζάχαρη μας, το νερό μας και δεν θα τα ψήσουμε αμέσως. Θα τα αφήσουμε μέχρι το επόμενο πρωί, ούτως ώστε να λιώσει, να τραβήσουν τα υγρά τους που λέμε. Δηλαδή, να εισχωρήσει από μόνο του το ζάχαρη μέσα στο φρούτο, σταδιακά, να μην είναι απότομο και να μείνει στρογγύλων όπως πρέπει να είναι. Κάτι. Με τον ίδιο τρόπο μπορούμε να κάνουμε και το πορτοκάλι. Και το πορτοκάλι, ναι, βέβαια, αν έχει μικρά. Το πορτοκάλι συνήθως το κάνω ή το φύλλω με δύο τρόπους. Ή παίρνω τη φλούδα μόνο ή το κόβω σε 4 με τη ψύχα από μέσα. Ναι. Μπράβο. Και αυτή η ψύχα
η φλούδα γίνεται με τον τρόπο που δείξαμε για το περγαμόντο. Θυμάσαι. Αυτός ο τρόπος. Ενώ η ψύχα θα γίνει ακριβώς. Μπράβο, Γιώργο. Μπήκε στο νόημα της παρασκευής των γλυκών του κουταλιού. Η ψύχα χρειάζεται να μείνει έτσι με ζάχαρη από πάνω για να απορροφήσει τα υγρά του, να μην διαλυθεί. Διότι βάζουμε και το από μέσα. Μάλιστα. Έχουμε και άλλες ερωτήσεις. Κάτσε, γιατί δεν έχω ακούσει την τελευταία ερώτηση που μου έχουν κάνει. Εμείς να προχωρούμε να την τελειώσουμε. Ναι. Μας λέει πώς να στεγνώνουμε τα γλυκά. Γενικά, ναι, πώς θα στεγνώνουμε. Εννοεί το σιρόπι. Πώς θα στραγγίζουμε, ναι. Το σιρόπι μας το βγάζουμε. Όταν είναι γλυκά που τα προσφέρουμε στεγνά, πώς θα στεγνώνουμε, πώς θα στραγγίζουμε. Κάπως όπως έτσι, δηλαδή θα το βγάλεις από τον μπουκάλι μας όπως το έχω βγάλει τώρα και θα το αφήσεις κάπου ή σε έναν σουρωτήρι να φύγει έξω το σιρόπι και αντέχουν εκεί για πολύ καιρό. Για ένα μήνα πρέπει να ξέρετε ότι τα γλυκά μας είναι χωρίς συντηρητικά, χωρίς οτιδήποτε ουσίες, οπότε εντάξει, μέχρι ένα μήνα, αν το βάλεις στο ψυγείο περισσότερο. Να εδώ μια πολύ καλή ερώτηση που την είχα και εγώ απορία πάντα. Γιατί κάνουμε τα γλυκά κάτι σαν μούχλα που χαλάνε, τι είναι το λάθος που κάνουμε και πώς μπορούμε να το κάνουμε να μην γίνει αυτό. Είναι επειδή βάζουμε το κουτάλι 2 φορές μέσα. Ναι, αυτό, δηλαδή τι διατηρεί τα γλυκά του κουταλιού, η πυκνότητα του σιροπιού. Οπότε, όταν φας ένα και πάει η υγρασία από το στόμα σου, διαλύεται η πυκνότητα αυτή και εκεί δημιουργείται η μούχλα ή θα ξυνήσει. Το μεταξύ η μούχλα δεν είναι και κάτι κακό. Εξήγησε μας λίγο. Εμείς έχουμε κλειστό το μπουκαλάκι. Ωραία. Ναι. Το ανοίγουμε. Βάζουμε με το ίδιο κουτάλι, χωρίς να έχουμε φάει εμείς, βάζουμε σε 3 διαφορετικά μπολάκια. Ναι. Το κλείνουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι ή είναι εντάξει και δεν θα μου πιάσει. Το κουτάλι σου, οτιδήποτε χρησιμοποίησες, το ανοίγεις στο μπουκάλι όταν είναι κλειστό. Μάλιστα. Το ανοίγουμε. Πρώτη σου δουλειά που θα σκεφτείς, επειδή είναι γλυκό παραδοσιακό, το ανοίγεις. Βλέπεις αυτό που έκανε τσοκ, είναι επειδή έκανε παστερίωση. Δηλαδή κλείαμε τον αέρα, δεν έχει συντηρητικά τίποτα μέσα και τα μικρόβια για να διατηρηθούν θέλουν οξυγόνο. Μάλιστα. Λοιπόν, και η υγρασία. Όταν φύγουν αυτά τα δύο, το σιρόπι είναι σφιχτό. Μάλιστα. Και αποτρέπει στο να δημιουργηθεί αυτή η μούχλα ή τα μικρόβια. Λοιπόν, τώρα το ανοίξαμε για πρώτη φορά ή οπότε το ανοίγουμε. Πες μας τι κάνουμε. Δεν παίρνεις έναν κουτάλι από οπουδήποτε βρεις και να το βάλεις μέσα. Παίρνουμε ένα καθαρό κουτάλι. Καθαρό στέχνο. Ωραία. Η υγρασία παίζει ρόλο. Παίρνουμε τώρα όσο θέλουμε. Πες ότι θέλουμε το μισό μπουκάλι. Ναι. Μετά το κλείνουμε. Θα το κλείσουμε καλά. Όμως, όταν θα το σερβίρουμε, να προσέχουμε να μην που μιλούμε, να μην έχει δίπλα ξύδι, για παράδειγμα, να έχει ανοιχτό καρύξι. Εντάξει, δεν θα πλάβει να μου χρειάζει όμως μέχρι να το φάμε. Αν είναι έτσι μεγάλο ή σαν αυτόν τον μεγάλο τον αφορά. Άρα το πιο σημαντικό είναι το κουτάλι. Το κουτάλι και αφού το έχουμε τώρα τα ψυγεία, δεν υπάρχει λόγος να είμαστε και τόσο πολύ προσεκτικοί και να φοβόμαστε, θα το βάλει στο ψυγείο. Στα παλιά χρόνια, γι' αυτό άρχισε η ιδέα του γλυκού του κουταλιού, είναι επειδή δεν είχαμε φρίζες, δεν είχαμε ψυγεία να διατηρήσουμε τα φρούτα μας. Και επειδή υπήρχε και μεγάλη φτώχεια, ειδικά στην Κύπρο με όλες αυτές τις κατακτητές που είχαμε πάντα, ήθελαν να γλιτώσουν τα φρούτα τους. Και φίβραν ότι αν βάλουν ζάχαρη και ακόμα πριν το ζάχαρη υπήρχε το χαρουπόμελον ή το σταφυλόμελο ή ακόμα και το μέλι της μέλισσας που διατηρούσαν τα φρούτα τους μέσα. Μάλιστα. Πάμε να συνεχίσουμε. 22-5-80-8-30. Οποιαδήποτε απορία θέλετε, είναι εδώ η κυρία Κατερίνα για τα γλυκάκια σας για να μας τη λύσει. Λοιπόν, βλέπεις τώρα τον ατμό, σημαίνει έχει ψηθεί. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Τώρα, εσύ έχεις κάνει το γλυκό. Πόσο καιρό διατηρείται και πες μου κιόλας, εάν το ανοίξω, ναι. Αν έχει 3 μήνες για παράδειγμα διάρκεια ζωής, αν το ανοίξω μειώνεται η διάρκεια ζωή τους. Πες μας λίγο, πόσο καιρό διατηρείται. Από τη στιγμή που δεν το ανοίξεις, ναι. Το γλυκό, επειδή είπαμε είναι pasteurized, δεν παθαίνει τίποτα. Βάσει της νομοθεσίας γράφουμε 3 χρόνια. Μάλιστα. Έχουμε HACCP εκεί στο βιοτεχνείο μας και ISO, όμως από παραδοσιακά, από παλιά, ξέρουμε ότι τα γλυκά του κουταλιού δεν παθαίνουν τίποτα για πολλά χρόνια. Ωραία, πες ότι το άνοιξα. Όμως 3 χρόνια είναι δεδομένο, είναι αποδεκτό. Ωραία, πες ότι το άνοιξα, τι γίνεται. Όταν το ανοίξεις, θα το διατηρείτε στο ψυγείο πάλι μέχρι να το φάεις.
και να είσαι και λίγο προσεκτικός. Okay. Τι μπορεί να πάθει, ή να μουχλιάσει όπως είπε, ή να ξυνήσει ή να ζαχαρώσει. Μάλιστα. Εντάξει, αν τα προσέχεις όλα, το ζαχάρωμα το αποφεύγουμε πάντα. Είδες τώρα που είπαμε ζαχάρωμα, ξεχάσαμε Γιώργο να βάλουμε λεμόνι εκεί μέσα. Ωραία. Λίγο λεμόνι. Τώρα μου γεννάς μια άλλη απορία. Λες να προσέχουμε να μην ζαχαρώσει. Πώς το προσέχουμε αυτό? Το ζαχάρωμα όπως είπαμε λίγο λεμόνι και να καταστήσουμε καλά το σιρόπι. Το σιρόπι να μην είναι ούτε πολύ χαμνό, ούτε πολύ. Βλέπεις που δεν είναι κομπό. Ωραία. Έτσι να είναι. Όχι πολύ σφιχτό. Να μην είναι πηχτό δηλαδή το σιρόπι. Ούτε πολύ νερουλό, όπως το νερό. Να είναι κανονικό. Να δεν είναι κομπό. Αυτό είναι. Ξέρεις η φράση που λέμε το γλυκό ηθεγγέδεσαι, σημαίνει πιάνουμε το φρούτο ή το λαχανικό και τη ζάχαρη και το κάνουμε σε αυτή τη φάση. Δηλαδή το δένουμε μαζί να γίνει έτσι το γλυκό ηθεγγέδεσαι. Ωραία. Γιατί μας ρωτάνε για ποιο λόγο να μην δύο λόγοι γιατί να μην σουρώσει το γλυκό. Άμα είναι σουρωμένο, πρώτα απ' όλα δεν έχει καλή γεύση, καλή εμφάνιση, είναι σουρωμένο. Μάλιστα. Και δεν απορροφά σιρόπι μέσα, οπότε δεν είναι εύγευστο. Είναι στεχνό, ένα πράγμα στεχνό. Τώρα προς το παρόν έχουμε ζεστάνει νερό, έχουμε βάλει το kumquat το οποίο έχουμε τριβήσει στα πρωτά και έχουμε προσθέσει και λεμόνι. Το λεμόνι είναι για να αποφύγουμε το ζαχάρωμα. Σε αυτή τη φάση είναι όχι τόσο, είναι για να κρατήσει έτσι για ληστό και όμορφο το χρώμα. Μάλιστα. Σαθόν το χρώμα, ανοιχτό. Γλυκό αβοκάτο μπορείτε να κάνεις. Αβοκάτο. Ναι. Να το σκεφτώ και να δούμε. Δέστε το, κάνετε ένα πείραμα. Ναι, να το δούμε. Μας ρωτάνε αν το kumquat το καθαρίζεις και η απάντηση είναι όχι, δεν κάναμε τίποτα. Όχι, το kumquat μόνο το τρυπάμε, διότι είναι λεπτή η φλούδα του και όπως είπαμε είναι το μόνο εσπεριδοειδή που μπορείς να φας με τη φλούδα. Και είναι η φλούδα που είναι πολύ υγιεινή. Ακόμα και τα κουκούτσια που είναι μέσα. Εδώ έπρεπε να το αφήσουμε 10 λεπτά, είπες? Ναι, λοιπόν πέρασαν 10 λεπτά. Βλέπεις αυτά τα κουκούτσια? Ναι. Αυτά δεν θα τα, την ώρα που τα τρώω στο γλυκό, δεν θα τα βγάλεις έξω. Είναι μέρος του γλυκού. Μπορούμε να φάμε και τα κουκούτσια. Εγώ δεν μπορώ να τρώω κουκούτσια, θα τα βγάζω. Θα κάνω εγχείρηση εκεί. Γιατί είναι μέρος του γλυκού. Μαλακώνουν και είναι γλυκό. Και είναι πολύ υγιεινά. Έχουν κάποια ουσία μέσα από ό,τι διάβασα και μου έχουν μπει και είναι πολύ υγιεινή. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα το σουρώσουμε. Και αυτό θα γίνει 3 φορές. Όταν είμαστε σε... πες το να δείξε μας το να δω. Λοιπόν, θα βγάλουμε δηλαδή το νερό έξω. Θα το κάνουμε εδώ. Θα το κάνουμε εδώ. Το κάνουμε εδώ, εντάξει. Ναι. Έλα εδώ. 3 αυτό φορές. Είναι το θεσσαλό, να το σβήσω. Όχι, άστο γιατί βάλουμε τη ζαχαρία, άστο καλύτερα να μην κρυώσει. Βάστα λίγο γιατί μπορεί να... έλεγα ότι αυτό θα το κάνουμε 3 φορές, Γιώργο, αυτή τη διαδικασία. 10 λεπτά κάθε φορά, μέχρι να το δούμε ότι... Δηλαδή, εξήγησε μου τώρα, όταν εννοείς 3 φορές, το έχουμε βγάλει τώρα. Θα το στεχνώσουμε έτσι όπως κάνω εγώ τώρα και θα ξαναβάλουμε άλλο νερό για 3 φορές, ακόμα 3 φορές. Άλλο νερό, για άλλα 10 λεπτά. Για άλλα 10 λεπτά. Δηλαδή θα το κάνουμε 4 συνολικό. Ένα λεπτό, Γιώργο μου. Λοιπόν, τώρα εγώ, μην το βάλεις πάνω γιατί θα βάλω λίγο νερό μέσα. Ωραία. Το βγάζουμε το νερό και τώρα προσθέτουμε ξανά. Τώρα θα βάλω θα κάνω τη διαδικασία τη ζάχαρη. Θα βάλω τη ζάχαρη με το νερό. Είναι αφού το έχουμε κάνει 3 φορές τώρα? Ναι, αφού το έχουμε κάνει 3 φορές. Ωραία. 3 φορές το βγάζουμε το νερό, βάζουμε καινούριο, το αφήνουμε 10 λεπτά. Το κάνουμε άλλες 3 φορές, δηλαδή σύνολο 4 από την πρώτη φορά. Ναι, μέχρι να δοκιμάσουμε ότι έχει, διότι είναι λίγο πικρό. Δηλαδή το ξεπικρίζουμε με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Αλλάζουμε τα νερά του. Και πάντα βάζουμε και νερό και λεμόνι. Και νερό και λεμόνι λίγο για να ξεπικρίσει. Μάλιστα. Τώρα είναι Μάρτιος, δεν είναι και πολύ πικρά τα κουμκουατά. Είναι όμως από τον Ιανουάριο που ξεκινούν ακόμα και Νιόβρη-Δεκέμβρη. Δεν είναι τόσο όρημα, οπότε είναι πιο πικρά. Τώρα η φλούδα έχει ξεπικρίσει από μόνη της. Και τώρα, αφού έχουμε κάνει 4 φορές την ίδια διαδικασία, έχουμε βγάλει το νερό και έχουμε βάλει καινούριο. Τώρα βάζουμε νερό μέσα στην 4η φορά, αφού βγάλουμε το νερό. Και θα κάνουμε το σιρόπι μας τέλος πάντων. Θα του βάλουμε τη ζάχαρη. Βάλαμε λίγο νερό και ζάχαρη. Ναι. Αυτό είναι 1 κιλό φρούτο, 1 κιλό ζάχαρη, 2 ποτήρια νερό, όπως στη συνταγή μας. Μάλιστα. Και μπορείς να το βάλεις στο πίσω.
Να λιώσει. Θα αγαδεψώ. Ναι. Σιγά να μην τα έτσι απαλά, όχι σιγά σιγά. Ναι. Έτσι. Και για να μην σπάσουν. Να μην σπάσουν, διότι είπαμε είναι ευαίσθητα. Ήδη 1-2 βλέπω που έχουν αρχίσει και ενώνεται η μία πλευρά με την άλλη, που σημαίνει. Okay. Είναι αυτά που δεν τρυπήσαμε κατά λάθος. Βλέπεις Ή δεν τα τρύπησα εγώ καλά. Εσύ φταίεις. Μπράβο, σωστό, εγώ φταίω. Ωραία, βάζω εκεί και συνεχίζουμε. Λοιπόν, νομίζω βάλε και το πόμα από πάνω. Θα το βάλω από πάνω το πόμα. Ναι. Πάντα παίζει ρόλο ο ατμός. Στο μεταξύ, για να απορροφήσουν. Μέχρι να προχωρήσουμε, να ακούσουμε και τα δωράκια που έχουμε σήμερα. Τηλεφωνείτε στο 988-190 ή μήνυμα με τη λέξη καλημέρα στο 5515 για να κερδίσετε μια σοκολατοθεραπεία σώματος αξίας 150 ευρώ από το Ινστιτούτο Αισθητικής Ιωάννα Σαββίδη και μια περιποίηση σώματος ή προσώπου από τα Quick Spa. 988-190 ή μήνυμα με τη λέξη καλημέρα στο 5515. Αυτό για τα δωράκια μας και συνεχίζουμε να κάνουμε το Kumquat. Έχουμε χρόνο να περιμένουμε για το σιροπί. Πόση ώρα θέλουμε? Νομίζω για να τελειώσει. Λοιπόν, αυτό που λέω το δεύτερο μυστικό. Το πρώτο ήταν που το τρυπήσαμε και το δεύτερο μυστικό είναι εδώ. Τώρα το βάλαμε αμέσως πάνω στη φωτιά, έτσι. Μάλιστα. Αυτό όμως είναι αυτό που λέω δεν πρέπει να το κάνουμε. Θα βάλουμε το νερό και τη ζάχαρη και θα το αφήσουμε χωρίς φωτιά 12 ώρες περίπου. Ούτως ώστε να απορροφήσει το φρούτο μας η ζάχαρη. Αυτή ήταν η ερώτηση μου. Πόσο χρόνο χρειάζεται για να γίνει το νερό, το γλυκό, συγγνώμη. Ναι, επειδή τώρα δεν έχουμε χρόνο, γι' αυτό το κάναμε έτσι. Ωραία, εξήγησε μας τώρα. Περιμένουμε πόση ώρα τώρα που βάλαμε τη ζάχαρη? Τώρα για να γίνει σιρόπι είναι κανονικό. Δηλαδή 10 λεπτά πάλι. Αν είναι ζεστό όλα. Ωραία, περιμένουμε 10 λεπτά. Ναι. Μετά το αφαιρούμε και το αφήνουμε 12 ώρες μέσα στον μπολ, έτσι όπως είναι στη μαγείρισα. Πρωτού το βάλουμε πάνω στη φωτιά. Θα βάλουμε μόνο τη ζάχαρη και το νερό χωρίς να το ζεστάνουμε. Μόνο του. Γιατί αν το ζεστάνεις θα είναι απότομη θα ξεφουσκώσει, θα γίνει, βλέπεις αυτό πώς έγινε τώρα, έτσι. Άρα, πες μου αν είναι σωστά που το έχω καταλάβει για να το μεταφέρουμε και σωστά. Αρχικά έχουμε βάλει νερό, έχουμε τρυπήσει στα πρωτά 1 κιλό κουμκουάτ, τα έχουμε βάλει στην κατσαρόλα και βάλαμε λίγο νερό και λίγο λεμόνι, τα αφήσαμε 10 λεπτά. Το βγάζουμε σε τρυπητήρι εδώ, αφαιρούμε το νερό, ξαναεπιστρέφουμε πίσω τα κουμκουάτ και ξαναβάζουμε καινούριο νερό και λεμόνι και αυτό το κάνουμε άλλες 3 φορές. Μετά, μέχρι να ξεπικρίσει. Ναι, μέχρι να ξεπικρίσει. Το δοκιμάζετε κιόλας. 3 φορές είναι καλές δηλαδή. Μπορεί και 2, εξαρτάται. Αν το κάνετε 3, δεν είμαστε πάντα μέσα. Έτσι είναι. Ναι. Σωστό. Το βγάζουμε μετά το νερό στην 4η φορά και αφήνουμε μόνο τα κουμκουάτ. Βάζουμε μέσα 1 κιλό ζάχαρη και 2 ποτήρια χλιαρό νερό, σωστό? Και τα αφήνουμε όχι στον γκάζι 12 ώρες έξω. Ναι. Σωστό, στον πάγκο της κουζίνας. Θα λιώσει από μόνον του, θα ενωθεί, θα εισχωρήσει μέσα. Και μετά το ξαναεπιστρέφουμε μετά από 12 ώρες στον γκάζι και το αφήνουμε 10 λεπτά. Αφού το έχουμε κάνει αυτό, πώς συνεχίζουμε? Το αποσύρουμε και πάλι. Ναι. Όταν λιώσει η ζάχαρη και μάλιστα, το νερό, στα 10 λεπτά. Σαν αυτήν τη φάση τώρα σχεδόν έχει τελειώσει, βλέπεις ενώθηκε το ζάχαρη με το νερό. Πάλι θα το αφήσουμε να κρυώσει και την επομένη θα αφήσουμε να κρυώσει για πόση ώρα? Δεν παίζει ρόλο. Μπορεί να το αφήσεις μέχρι την άλλη μέρα αν έχεις. Μάλιστα. Λοιπόν, να κρυώσει είναι το βασικό. Μάλιστα. Και όταν κρυώσει θα το ξαναβάλεις πάνω όπως το βάλαμε τώρα, στη φωτιά. Και τότε χωρίς πόμα τώρα θα δέσεις το σιρόπι. Δηλαδή, πώς δένουμε το σιρόπι, θα το φέρουμε σε αυτήν τη φάση, θα το αφήσουμε να κοχλάσει αρκετά, να φύγει το έξτρα, η υγρασία, διότι τώρα, εκτός από το νερό που βάλαμε, υπάρχει και η υγρασία που έχει μέσα ο χυμός του φρούτου. Πρέπει να ενωθούν όλα και να δέσει το γλυκό. Και βάζουμε προς το τέλος λίγο λεμόνι. Αυτό είναι για να μας εμποδίσει να το ζαχάρουμε. Αυτό. Μπράβο, κάθε φορά βάζουμε με το νερό λεμονάκι για να αποφύγουμε το ζαχάρωμα. Είπαμε. Ναι. Για το ζαχάρωμα βάζετε το λεμονάκι. Για να μην κάνει μούχλα, δεν βάζετε 2 φορές το κουτάλι. Αυτό που είναι το ίδιο πράγμα και με το μέλι. Που δεν μπορεί να βάλεις 2 φορές το ίδιο κουτάλι μέσα γιατί σου. Ναι, κάνει αυτό. Το μέλι είναι πολύ δύσκολο να χαλάσει. Εγώ το καταφέρνω, δεν ξέρω γιατί. Εγώ όλα τα καταφέρνω.
Ωραία, αυτά. Αυτό είναι πανεύκολο. Λοιπόν, και ήθελα να σας πω πάντοτε, για να μην μας χαλάσει το γλυκό, τα μπουκάλια μας όλα να είναι αποστηρωμένα, δηλαδή αποστηρωμένα, καθαρά και στεχνά. Στεχνά. Όχι να στεχνώσεις τον μπουκάλι και το πόμα σου να είναι όλο νερό και να πεις «Μα τι έκανα λάθος και γέμισε μούχλα», ας πούμε, ή εξήγησε. Είναι ξεκάθαρο. Όλα στεχνά. Όλα στεχνά. Το βάζουμε μέσα το γλυκάκι μας και έχουμε τελειώσει. Μπορεί να το ανακατέψεις λίγο. Να το ανακατέψω, δεν έχουμε άλλο χρόνο βέβαια. Ήθελα να πω να δείξω πόσο όμορφο είναι. Ειδικά μέσα στις μικρές τις κοπονιερίτσες τώρα που είναι και η μόδα. Πρέπει να το κλείσουμε. Το κλείσουμε. Απλά βλέπουμε την κυρία Κατερίνα που το βάζει μέσα στο μπουκαλάκι. Και αυτή είναι η πρόταση σήμερα kumquat από την κυρία Κατερίνα. Θα την έχουμε μαζί μας ξανά. Και στους γάμους, Γιώργο, πρώτα ο Θεός, θα σερβίρουμε αυτό. Μάλιστα. Πολύ ωραία ιδέα για το γάμο. Αυτό. Βέβαια. Αυτό. Μια πολύ. Ναι. Όταν θα μαντευτώ θα το βάλω αυτό. Πάμε σε διαφημισούλες. Δέστε το τι ωραίο πλάνο έχουμε και επιστρέφουμε.